Σε ποια τάξη είμαστε, παιδιά? Σε ποιο σχολείο? Σήμερα γιορτάζουμε τα γενέθλια της Δέσποινας. Τις έχουμε γράψει δικά μας τραγούδια να τις τραγουδήσουμε και εκείνη μας έχει φτιάξει υπέροχα σοκολατάκια που τα κάνει μόνη της, είναι μια καταπληκτική σεφ ζαχαροπλαστικής. Λοιπόν, πρώτα όμως η Μαρίνα θα μας παίξει ένα κομμάτι στο πιάνο. Μαρίνα, τι θα μας παίξεις? Το λουλουδάκι του Ιωάννης Μπράμς. Πολύ ωραία, σε ακούμε.